Καλησπέρα Δήμητρα. Καλησπέρα Σοφία. Πώς είσαι σήμερα? Πολύ καλά θα έλεγα. Ωραία, χαίρομαι. Στην προηγούμενη συνάντηση που είχες κάνει, είχες θέσει ένα αίτημα. Ναι. Επειδή υπάρχει πιθανότητα να βγεις στη σύνταξη ο εργοδότης σου. Σωστά. Ήθελες να διερευνήσεις τι μπορείς να κάνεις στην πορεία, να δεις τις δυνατότητές σου. Σωστά. Ωραία, κάναμε κάποια... Το αίτημα βασικά ήταν, επειδή δεν ήθελες να κάνεις ξανά την ίδια δουλειά. Ναι, γιατί θεωρώ ότι όταν κάνεις μία δουλειά για πάρα πολλά χρόνια, κάποια στιγμή έρχεται ο κορεσμός. Ναι. Δηλαδή, καλό είναι λίγο, έστω και αργά, να αναρωτηθείς τι άλλο θα ήταν αυτό που θα μπορούσε να κάνεις ή που θα μπορούσε να κάνω ή τι άλλο πιθανόν να μου τέριαζε, γιατί εγώ σε αυτή τη δουλειά βρέθηκα εντελώς τυχαία. Δεν βρέθηκα κατ' επιλογή. Την υπερασπίστηκα βέβαια με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, γι' αυτό και κάνω την ίδια δουλειά εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχω αναρωτηθεί μέσα μου αρκετές φορές, σε όλο αυτό το διάστημα που έχει περάσει, στον εργασιακό μου βίο, ότι μάλλον θα μπορούσα να κάνω κάτι άλλο, κάτι διαφορετικό και θα μπορούσα να το έχω καταφέρει το ίδιο καλά και πιο δημιουργικά. Δηλαδή σε κάτι που πιστεύεις ότι θα τέριαζε περισσότερο στη δική σου προσωπικότητα. Ναι. Στην προηγούμενη δουλειά σου βρέθηκες, πόσο είπες, τυχαία. Εντελώς τυχαία βρέθηκα. Καταρχήν ήμουν πολύ μικρή, 18 χρονών, είχα τελειώσει το σχολείο, όπως τότε ζητούσα εννοείται κάπου να δουλέψω, ήθελα να δουλέψω, δεν έγινε από ανάγκη, ήταν κατ' επιλογή αυτό. Βρέθηκα σε αυτό το χώρο. Ποιος χώρος είναι αυτός? Δουλεύω σε συμβολογραφείο. Μάλιστα. Δεν το ήξερα από πριν, σαν ειδικότητα, ούτε και είχα κάποια σχέση με το συγκεκριμένο χώρο. Δηλαδή να έχω βρεθεί έστω και εντελώς τυχαία σε παρόμοιο χώρο πριν ξεκινήσω να δουλεύω. Παρ' όλα αυτά ήταν κάτι εντελώς, πιθανόν επειδή δεν περνούσε από το μυαλό μου, το είδα κάπως, όχι ανταγωνιστικά, δηλαδή σαν έβαλα ένα στοίχημα με τον εαυτό μου ότι μπορώ να τα καταφέρω. Είναι κάτι εντελώς άγνωστο, αλλά μπορώ να υπερασπιστώ τη συγκεκριμένη δουλειά και να επιβιώσω εντός εισαγωγικών σε αυτό το χώρο εργασίας. Σε αυτό το βαθμό θεωρώ ότι πήγα καλά και αφού είμαι ακόμα σε αυτή τη δουλειά και δεν έχω ασχοληθεί με κάτι άλλο. Ναι, είσαι αρκετά χρόνια σε αυτή τη δουλειά. Ναι, πάρα πολλά χρόνια. Έτερον εκάτερον όμως, επειδή κάποια στιγμή έρχεται ο κορεσμός, δηλαδή όσο και να σ' αρέσει μια δουλειά και όσο να την έχεις υπερασπιστεί, λες μήπως τελικά θα μπορούσα να κάνω και άλλα πράγματα στη ζωή μου και να τα έχω καταφέρει, ας πούμε, εξίσου καλά. Θεωρώ ότι και μόνο που το έχω σκεφτεί πόσες φορές είναι κάτι που πραγματικά περνάει από το μυαλό μου, ενώπιση ότι έχω δώσει άλλη μία πενταετία διορία στον εαυτό μου για να καθίσω σε συγκεκριμένη δουλειά. Θα ήθελα πολύ δηλαδή μετά να ασχοληθώ με κάτι άλλο. Πιο δημιουργικό. Γιατί η αλήθεια είναι ότι αυτή η δουλειά δεν είναι δημιουργική, είναι στήρα η γνώση που σου δίνει εδώ την τελευταία περίπου 5 με 7 χρόνια. Η γνώση είναι στήρα, δεν υπάρχει κάτι άλλο να δώσει, να μάθεις σε αυτό το τομέα. Θεωρείς δηλαδή ότι έχεις μάθει αρκετά καλά αυτή τη δουλειά που δεν έχει πλέον να σου προσφέρει τίποτα επιπλέον? Δεν υπάρχει κάτι δημιουργικό σε όλο αυτό το πράγμα? Δεν υπάρχει, όχι. Δεν υπάρχει. Πέρα από αυτή τη δουλειά, έχεις ασχοληθεί με δημιουργικά πράγματα, με κάτι άλλο στον ελεύθερο χρόνο σου? Ναι, έχω ασχοληθεί. Έχω κάνει σε συνεργασία με μια φίλη, κάναμε χειροποίητα κοσμήματα. Πολύ ωραίο. Και έχουμε κάνει και εκθέσεις, έχουμε πάρει μέρος και σε εκθέσεις. Εκείνη εντάξει είναι πιο, ζωγραφίζει κιόλας, κάνει περισσότερα πράγματα. Και γενικώς ακόμη και όταν ήταν μικρά τα παιδιά στο σχολείο, έχω συμμετέχει σε σύλλογο για να κάνουμε στο σχολείο δράσεις με χειροποίητες κατασκευές, προκειμένου να μαζέψουμε χρήματα για τα παιδιά, δηλαδή για κοινοφελή, προς όφελος των παιδιών, για το σχολείο που έπρεπε να μαζέψουμε κάποια χρήματα για να κάνουμε κάποιες εκδηλώσεις ή εκδρομές για τα παιδιά. Γενικώς, όλα αυτά τα χρόνια, και η αλήθεια είναι ότι όταν πιο μικρά τα παιδιά, ασχολήθηκα πάρα πολύ
με τις χειροποίητες δημιουργίες. Είτε αυτά ήταν χριστουγεννιάτικα στολίδια, είτε ήταν για το Πάσχα, ξέρω εγώ, λαμπάδες. Κάπως έτσι ξεκίνησε και μετά μπήκαμε στο κόσμημα και δηλαδή μόνες μας, χωρίς να έχουμε πάει σε κάποια σχολή για να μπορέσουμε να εξειδικευτούμε πάνω σε αυτό. Εντελώς αυτοδίδακτα. Ναι, προσπαθούσαμε να κάνουμε κατασκευές, οι οποίες ακόμα και διακοσμητικά αντικείμενα. Δηλαδή, ό,τι μπορούσαμε να κάνουμε με αυτά που είχαμε μπροστά μας και όσα μπορούσαμε από υλικά και εργαλεία που είχαμε για να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε. Βάζοντας πάντα μπροστά την όρεξη, τη φαντασία, και το ότι η αλήθεια είναι ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία γνωρίζεις αλλιώς το μυαλό σου. Δηλαδή, ανακαλύπτεις ότι το μυαλό φεύγει κάπου αλλού. Δηλαδή ταξιδεύει η φαντασία σου, γιατί για να μπορέσεις να δημιουργήσεις κάτι από το μηδέν, να πάρεις ας πούμε ένα κομμάτι μέταλλο ή ένα κομμάτι ύφασμα και να του δώσεις μια άλλη μορφή, θα πρέπει να δουλέψουν ταυτόχρονα και το μυαλό, η φαντασία και τα χέρια. Άρα δουλεύει όλος σου εαυτός, δεν δουλεύει ένα κομμάτι, δουλεύουν πολλά μαζί ταυτόχρονα. Αυτό σε βοηθάει. Αυτό δηλαδή εμένα με βοήθησε να ανακαλύψω ότι μπορώ να κάνω και άλλα πράγματα. Πράγματα πάρα πολύ δημιουργικά, πράγματα που όταν δουλεύεις επικεντρώνεσαι σε αυτό που κάνεις. Δηλαδή ταυτόχρονα ξεκινάς μάλλον να κάνεις μία κατασκευή, έχεις ένα άλλο πράγμα στο μυαλό σου και στην πορεία σου βγαίνει κάτι άλλο από το αρχικό. Αυτό είναι το μαγικό. Δηλαδή ξεκινάς και ταυτόχρονα όταν δουλεύει εκείνη την ώρα περισσότερο το μυαλό και η φαντασία σου, καταλήγεις κάπου αλλού, το οποίο είναι εξίσου όμορφο και πιο όμορφο από αυτό που είχες φανταστεί στην αρχή. Άρα αυτό είναι κάτι που σε εξητάρει, που κοιμάσαι και το ονειρεύεσαι, ξυπνάς και λες «Α, ονειρεύτηκα αυτό, για να δω τι μπορώ να κάνω, πώς μπορώ να το κάνω». Και είναι ένας ένος κύκλος που σε βοηθάει, δηλαδή εμένα με βοηθάει να εξελίσσεται κι άλλο το μυαλό μου και η φαντασία μου. Νομίζω ότι αυτό είναι το μαγικό. Ήτανε δηλαδή σε σχέση με μια διαρκή επανάληψη που είχε στην πρωινή σου δουλειά. Ναι. Που δεν είχε να σου προσφέρει κάτι που μπορούσες να βάλεις τη φαντασία σου να δουλέψει ή να δημιουργήσεις κάτι άλλο ή να βγάλεις κάτι άλλο, οπότε εκτόνωσες όλη σου αυτή την ανάγκη. Ακριβώς, έτσι ακριβώς. Έξω από όλα αυτά τα πράγματα. Ναι, έτσι ακριβώς. Αλλά πάντως είναι μαγικό. Βέβαια, το σημαντικό σε αυτή τη φάση της δημιουργικότητας ήταν ότι δεν έγινε για βιοποριστικούς λόγους, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Οπότε εκεί είναι και η φαντασία πιο ελεύθερη. Αυτό είναι αλήθεια, είναι ελεύθερη δημιουργία. Γενικώς είσαι πιο ελεύθερος και δεν φοβάσαι το πώς θα ξεκινήσεις κάτι και το πώς θα το τελειώσεις. Γιατί είναι αυτό, δεν γίνεται για βιοποριστικούς λόγους. Γίνεται, τουλάχιστον εμένα έτσι μου είχε βγει εκείνη την περίοδο, έγινε γιατί εγώ ίδια αισθανόμουν πάρα πολύ καλά μέσα από αυτό. Όμως, εκείνο που φοβίζεις αυτό, όταν ας πούμε το σκέφτεσαι και λες μήπως τελικά θα μπορούσα να ασχοληθώ και επαγγελματικά με αυτό, εκείνο που σε φοβίζει είναι ότι όταν μπαίνει μπροστά το επαγγελματικό κομμάτι, ειδικά στον τομέα της κατασκευής, κάπου υποχρεωτικά περιορίζεις, πρέπει να περιορίσεις την φαντασία σου και να δουλέψεις λίγο πιο φασόν να πω, πιο... Δηλαδή... Θεωρείς δηλαδή ότι αν πεις ότι ξεκινάς να κάνεις επαγγελματικά πλέον αυτό που κάνεις και σε ευχαριστεί, το αποτέλεσμα γιατί θεωρείς ότι δεν μπορεί να είναι αποδεκτό από το κοινό και να πουλήσει? Θα είναι, δεν λέω ότι δεν θα είναι αποδεκτό από το κοινό, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο, δεν το έχω δοκιμάσει δηλαδή αυτό, δεν έχω μπει σε αυτή τη διαδικασία.
το αν θα μπορέσει αυτό το δημιουργικό κομμάτι να γίνει βιοποριστικό για μένα. Αυτό δηλαδή είναι που με ζορίζει, γιατί πιθανόν όλα αυτά τα χρόνια έχω συνηθίσει να είμαι σε μία μισθωτή εργασία. Είναι δηλαδή μία αλλαγή η οποία με προβλημάτιζε, με προβληματίζει και θα με προβληματίζει. Σε απασχολεί δηλαδή ότι ενδέχεται να χάσεις τη σιγουριά του μισθού που σε βιοπορίζει μέχρι σήμερα και λαμβάνεις ένα ρίσκο που μπορεί να μην αποδώσει όπως ο μισθός. Ακριβώς, ναι. Αν μιλάμε για την παρούσα φάση. Μετά την πάροδο της πενταετίας είναι κάτι το οποίο δεν θα με απασχολεί. Εξού και έχει μπει αυτό το χρονικό διάστημα των 5 ετών. Έχεις βάλει δηλαδή πιθανόν το να χρονικό αλλάξει κάποια δεδομένα. Ωραιότατα. Μία χαρά. Τι ακριβώς σκέφτεσαι λοιπόν μετά την πενταετία? Κοίταξε Σοφία, εμένα θα μου αρέσει πάρα πολύ το ύφασμα. Δηλαδή θα ήθελα να ασχοληθώ με κοπτική, ραπτική, με το πατρόν. Είναι κάτι που θα μου άρεσε. Η αλήθεια είναι ότι η τριβή μου με το συγκεκριμένο αντικείμενο είναι πάρα πολύ μικρή, δηλαδή πιο πολύ θα έλεγα ότι έχω στο μυαλό μου τη μαμά μου όταν έβγαζε τα πατρόν τάπλωνα στο τραπέζι και προσπαθούσε να κόψει αντίστοιχα για να ράψει μια φούστα ή ένα φόρεμα ή... Αυτό ήταν όταν έβλεπες τη μητέρα σου δηλαδή να κόβει ένα ύφασμα, ήταν κάτι που εσένα σου άρεσε? Ναι, γιατί έχει να κάνει με τη γεωμετρία. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Μάλιστα. Γιατί πρέπει να έχεις το σχέδιο μπροστά σου, άρα πρέπει να ξέρεις γεωμετρία. Πρέπει να ξέρεις πού θα αφήσεις το ύφασμα το επιπλέον προκειμένου να έρθει να επανωτήσει για να το ράψει σωστά. Πρέπει να γνωρίζεις τα νούμερα, τα μεγέθη. Πρέπει να γνωρίζεις όχι μόνο τα νούμερα και τα μεγέθη και τις ιδιαιτερότητες που μπορεί να έχει το κάθε σώμα και τι είτε γυναικείο είτε ανδρικό, για να μπορέσεις να βγάλεις το πατρόν και το ρούχο έτσι ώστε να στρώνει επάνω στο σώμα σου αυτός ας πούμε που θα το φοράει. Έχεις κάνει κάποιες δοκιμές? Έχω κάνει κάποιες δοκιμές. Η αλήθεια είναι ότι δεν είχα μηχανή, γαζωτική μηχανή στο σπίτι, οπότε το είχα κάνει χειροποίητα και τότε το έκανα πάλι. Ο γιος μου όταν ήταν μικρός στο σχολείο έπρεπε να φοράει φράκο. Στο σχολείο, ναι, γιατί κάνανε μια γιορτή χριστουγεννιάτικα και ήταν ο μαέστρος της ορχήστρας και έπρεπε να φοράει φράγκο. Άρα λοιπόν, εντάξει, πού θα μπορούσε να βρω φράγκο σε αυτό το μέγεθος. Οπότε το έκανα εγώ. Έβγαλα δηλαδή το σχέδιο, αλλά εντάξει, είχα ένα μοντέλο μικρό μπροστά μου, παιδικό, το οποίο βγήκε μια χαρά. Δηλαδή, όπως επίσης έχω ράψει και αποκριάτικες στολές, αλλά όλα αυτά όμως στο χέρι, δηλαδή έβγαλα το πατρόν, τα έραψα όλα αυτά στο χέρι έκανα, δεν είχα δηλαδή... Οπότε μέχρι τώρα έχεις κάνει τα πατρόν μόνη σου? Ναι, το έκανα, τα πατρόν τα έκανα. Δεν έχει σημασία αν είναι σε γαζωτική μηχανή, υποθέτω, έτσι. Σίγουρα δεν έχει. Θα μπορούσε να είναι λίγο πιο... Το λέω ότι ήταν στο χέρι, γιατί στο χέρι δεν μπορείς να πετύχεις πάρα πολύ καλά το γαζί. Το πετυχαίνεις μεν, αλλά θα μπορούσε να είναι και καλύτερο από αυτή την άποψη. Εμπειρία από ραптομηχανή πλέον? Έχω μία εμπειρία, αλλά και εκεί είναι μικρή, δεν θα έλεγα ότι είναι... Όμως θα πρέπει όμως τώρα να ξεκινήσω δηλαδή πιο δυναμικά, γιατί έχω πάρει και υφάσματα. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι έχει πάνω από ένα χρόνο που τα πήρα, αλλά ήταν σαν να το ξέχασα, δηλαδή έβαλα τη ραπτομηχανή στο ντουλάπι και τα υφάσματα στο ντουλάπι και έμεινα στο ντουλάπι. Ήρθε η ώρα λοιπόν, κάνοντας αυτή την κουβέντα και μετά από τη συνάντησή μας, να τα βγάλω επιτέλους και να δοκιμαστώ ακόμα παραπάνω για να δω τι άλλο μπορώ να κάνω. Από κοπτοράπτη μέχρι zigzag και όλα τα σχέδια που έχει πάνω. Την πιθανότητα για επιπλέον επιμόρφωση. Να μάθεις κοπτική. Νομίζω ότι ναι, ότι πρέπει αυτό, οπωσδήποτε θα πρέπει, γιατί εννοείται ότι αν αυτό εξελιχθεί και πάει σε επαγγελματικό
επίπεδο, φυσικά και πρέπει οπωσδήποτε να παρακολουθήσω μια σχολή. Οπωσδήποτε. Στην προηγούμενη συνάντηση είχαμε κάνει μια έρευνα, βρέθηκε μια σχολή που μάλλον εξυπηρετεί και σε σχέση με τις ώρες της δουλειάς σου. Ναι. Έχεις κάνει κάποια επαφή, το σκέφτεσαι? Όχι, αλλά θα μπορούσα να κάνω. Δεν έχω κάνει καμία επαφή, γιατί αυτή τη στιγμή, σύμφωνα με τα καθημερινά μου δεδομένα, δεν προλαβαίνω. Όμως αυτό το ένα που μου πρότεινες, που έχει μόνο μαθήματα, έχει που έχει το Σάββατο, αυτό με εξυπηρετεί, και θα μπορούσα αυτό να το παρακολουθήσω. Το έχω βάλει δηλαδή σαν στόχο να το παρακολουθήσω. Οπότε έχεις κάνει το οργανόγραμμά σου, το πρόγραμμά σου μάλλον, όχι οργανόγραμμα, λάθος λέξη, το πρόγραμμά σου. Οπότε θα προχωρήσεις και σε μια επιμόρφωση, σε μια εκμάθηση για τον πατρόνο. Εννοείται, νομίζω ότι είναι απαραίτητο, γιατί αν θες να ασχοληθείς με κάτι επαγγελματικά, αν μη τι άλλο ότι δεν μπορούν, δηλαδή καλό είναι να μαθαίνουμε και μόνοι μας πράγματα, αλλά νομίζω ότι χρειάζεται και η σχολή για να σου δίνει μια κατεύθυνση την οποία δεν την έχεις σκεφτεί. Νομίζω ότι είναι κάτι που ενδεχομένως για και μένα τεχνικές. και τεχνικές, ακριβώς, ναι. Σύμφωνα με τα τεστ λοιπόν, γιατί έχεις κάνει τα τεστ σου και είναι εξαιρετικά. Δείχνει ότι είσαι απόλυτα στοχευμένη σε αυτό που θες να κάνεις και μέχρι τώρα και αυτή η συζήτηση το επιβεβαιώνει. Και όλα αυτά. Και τελικά σύμφωνα με το τεστ των επαγγελματικών ενδιαφερόντων είσαι ακριβώς αυτό. Ειδικός σε δειγματολογίες. Εξαιρετικό το αποτέλεσμα. Δηλαδή μέσα σε όλο αυτό βγήκε αυτό που πραγματικά θέλεις, αυτό που πραγματικά μπορείς να κάνεις, οπότε νομίζω ότι ο στόχος σου φαίνεται ξεκάθαρος. Έχουμε ένα θέμα όμως στις σκέψεις, στις δεύτερες που κάνεις. Ναι, στις δεύτερες σκέψεις, ναι. Πάντα υπήρχαν αυτές οι δεύτερες σκέψεις. Πώς να τις αφαιρέσω? Δεν ξέρω, νομίζω ότι δεν γίνεται. Θεωρείς δηλαδή τώρα ότι πες ότι είσαι βολογράφος του χρόνου, βγαίνει στη σύνταξη, γιατί αυτό είχαμε συζητήσει την προηγούμενη συνάντηση και πρέπει να δεις πώς θα βιοποριστείς. Μέσα στον επόμενο χρόνο εσύ βλέπεις να ξεκινάς αυτό που θέλεις? Μέσα στον επόμενο χρόνο, εάν βγει του χρόνου, την επόμενη χρονιά, αν βγει την επόμενη, τώρα δηλαδή... Δεν ξέρω πότε υπολογίζεται. Μέσα στον επόμενο χρόνο, όχι, είναι πολύ γρήγορα για μένα, γιατί για να μπορέσω να το ξεκινήσω αυτό, θα πρέπει καταρχήν οπωσδήποτε να παρακολουθήσω τη σχολή. Να δω λίγο τι άλλο χρειάζεται, γιατί δεν νομίζω μόνο μία ραπτομηχανή να με βοηθάει, σίγουρα θα θέλει κι άλλα. Δηλαδή πρέπει λίγο να δω το τεχνικό κομμάτι, τι άλλο είναι αυτό που πρέπει να κάνω, λίγο ένα κοστολόγιο. Γιατί το ξεκινάω χωρίς να έχω τα δεδομένα μπροστά μου ή τα αντίστοιχα εργαλεία που θα μπορέσουν να βοηθήσουν να ξεκινήσω. Νομίζω ότι θα ήταν λίγο επιπόλαιο από τη μεριά μου. Λίγο δηλαδή. Δεν θεωρείς δηλαδή ότι θα είσαι έτοιμη σε ένα χρόνο? Δεν μπορώ να σου απαντήσω με σιγουριά. Πρέπει δηλαδή λίγο. Γιατί δεν ξέρω τι κεφάλαιο είναι αυτό που μου χρειάζεται για να ξεκινήσω. Δηλαδή θα ήθελα να το δω λίγο αυτό το κομμάτι, να κάνω δηλαδή μία κατάσταση, τι είναι αυτά που πρέπει να έχω μπροστά μου και πόσο κοστίζουν αυτά. Δηλαδή δεν ξέρω αν μπορώ να ξεκινήσω ή αν πρέπει να μπω σε μία διαδικασία δανεισμού, να πω, για να μπορέσω... Δηλαδή σε απασχολεί και χρηματοδότηση. Ναι, βέβαια, φυσικά. Γιατί αν θέλω να το δω επαγγελματικά, θα πρέπει αντίστοιχα να μπορώ να το υποστηρίξω και υλικοτεχνικά να το πω. Δηλαδή, ό,τι και να κάνεις... Εδώ θα μπορούσαμε λίγο να κοιτάξουμε και για χρηματοδοτήσεις. Σε μια επόμενη συνάντησή μας θα μπορούσαμε να δούμε και λίγο για επιδοτήσεις. Να μπορέσουμε να εξαντλήσουμε λίγο και το περιβάλλον, αν το βασικότερο που σε απασχολεί είναι χρηματοδότηση, μπορούμε να δούμε λίγο και το περιβάλλον στο οποίο μπορείς να κινηθείς ώστε να έχεις διευκολύνσεις. Υπάρχουν προγράμματα για τη γυναικεία επιχειρηματικότητα που μπορούν να σε εξυπηρετήσουν, τουλάχιστον στην αρχή. Φαντάζομαι ότι το βασικό για σένα είναι η επιμόρφωση. Σίγουρα είναι η επιμόρφωση, αλλά γιατί δεν το ανέφερα πριν, γιατί η επιμόρφωση είναι κάτι το οποίο εξαρτάται αποκλειστικά από μένα. Δηλαδή,
εννοείται ότι πρέπει να το υποστηρίξω για να μπορέσω να φτάσω στο επόμενο βήμα. Ή μπορεί αυτή τη στιγμή να βάζω λίγο ανάποδα τη σκέψη, δηλαδή να φέρω το 2 μπροστά και το 1. Μπορεί να είναι λάθος αυτό. Αλλά σε ένα χρόνο δεν ξέρω, γιατί το διάστημα είναι λίγο που με ζορίζει τώρα αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, αν σε ένα χρόνο θα μπορούσε αυτό. Μπορεί ναι, μπορεί και να. Δεν μπορώ να το απαντήσω με σιγουριά. Μπορεί και να μπορούσε, ναι, μπορεί και να γινόταν, μπορεί και όχι. Απλά δεν μπορώ να το πω αυτή τη στιγμή με σιγουριά. Δηλαδή, αν είχα κάνει το κομμάτι της επιμόρφωσης, μπορεί να σε απαντούσα διαφορετικά. Άρα λοιπόν, αν κάνω την επιμόρφωση και εκείνη την περίοδο ταυτόχρονα, ναι, μπορεί τότε να μπορούσα να σε απαντήσω πιο σίγουρα. Αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να σου πω. Ωραία, νομίζω ότι είμαστε σε ένα καλό δρόμο, γιατί έχεις βάλει τον πρώτο στόχο σου. Να εκπαιδευτείς. Ναι, και χαίρομαι, Σοφία. Πολύ χαίρομαι. Μια χαρά. Ωραία. Το πρώτο σου βήμα το έχεις μέσα στο νου σου. Από όσο έχω καταλάβει θα κάνεις τις επαφές σου άμεσα. Να δεις πότε μπορείς να ξεκινήσεις. Και από εκεί και πέρα, το μακροπρόθεσμο, το δικό σου το χρονικό πλάνο είναι η 5ετία, από ό,τι καταλαβαίνω. Ναι. Δηλαδή, έχεις την επιμόρφωση, υπολογίζεις λίγο πολύ σιγά σιγά και τα έξοδα. Φαντάζομαι ότι μετά την επιμόρφωση ερασιτεχνικά θα ασχολείσαι πολύ. Βέβαια, φυσικά θα ασχολούμαι. Οπότε, εντάξει. Στο επιχειρηματικό βέβαια, πώς το βλέπεις? Ναι, δεν ξέρω αν θα πω. Αυτό είναι λίγο με ζορίζει το επιχειρηματικό κομμάτι. Γιατί είναι αυτό που σου είπα, ότι όταν έχεις συνηθίσει τόσα χρόνια να δουλεύεις για έναν άλλον και δεν έχεις συνηθίσει να δουλεύεις για τον εαυτό σου, λίγο, όχι με φοβίζει, είναι σαν να με βγάζει έξω από τα νερά μου. Αλλά να σου πω κάτι, όσο το σκέφτομαι, λέω, εντάξει, από τη στιγμή που έχεις δουλέψει για έναν άλλον άνθρωπο και αυτός ο άλλος έχει πάει πάρα πολύ καλά, γιατί άμα δουλέψω για τον εαυτό μου, δηλαδή να μην μπορέσω εγώ να πάω καλά? Δηλαδή, το λέω δυνατά για να με ενθαρρύνω περισσότερο. Ακόμα όμως δεν το έχεις πιστέψει. Ακόμα δεν έχω πιστέψει, ναι, έτσι ακριβώς. Θέλει και άλλη δουλειά αυτό το κομμάτι. Νομίζω ότι χρειάζεται, γιατί μέσα στα αποτελέσματα του ντέ σου βγαίνει ότι θέλεις να είσαι και ανεξάρτητη. Θέλω. Ποιος δεν θέλει να είναι ανεξάρτητος, νομίζω. Δεν είναι υποχρεωτικό. Δεν είναι υποχρεωτικό, αλλά εγώ θα ήθελα, ναι. Θα ήθελα να είμαι ανεξάρτητη. Θα ήθελα να δουλεύω για τον εαυτό μου, αλήθεια σου λέω. Θα ήθελα δηλαδή να το πετύχω αυτό. Από τις ενέργειες που έχεις κάνει μέχρι τώρα, που έχεις δουλέψει σε χειροποίητο, σε κόσμημα, που μπορεί να είναι και δυσκολότερο το ύφασμα. Ναι. Δεν σου κρύβω ότι τότε όταν ασχοληθήκαμε με αυτό, είχα ψάξει με ποιο τρόπο θα μπορούσε να γίνει επαγγελματικά. Γι' αυτό και σου λέω τότε όταν μπήκα σε, βασικά για να μπορούσα να είχα ένα στάνταρ εισόδημα σε μηνιαία βάση, υποχρεωτικά θα έπρεπε να μπω σε μια κατάσταση παραγωγής επανάληψης, υποχρεωτικά, για να μπορεί να υπάρχει κάποιο εισόδημα και να καλύπτεις τα έξοδά σου, να μείνεις εκτεθειμένος με τα μηνιαία έξοδα που χρειάζεσαι για να μπορέσεις να συντηρήσεις την επιχείρηση, ας το πούμε έτσι. Είχα μπει σε αυτή τη διαδικασία και μάλιστα το είχα σαν δεύτερη εναλλακτική, σαν εναλλακτική μάλλον για την περίπτωση που άλλαζε δουλειά. Τι άλλο, ας πούμε, θα ήταν αυτό που θα μπορούσα να κάνω. Βέβαια, αυτό ξεκίνησε, σου είπα στην αρχή, μέσα από μια πάρα πολύ ευχάριστη διαδικασία, και όσο κράτησε ήταν ευχάριστη η διαδικασία, ομολογώ, αλλά δεν σου κρύβω ότι μέσα στο βάθος του μυαλού μου το είχα, όχι πολύ βάθος, λίγο πιο ρηγά, ότι θα ήθελα να ασχοληθώ με κάτι, και κάπου εκεί άρχισα να αναρωτιέμαι με τον εαυτό μου και να λέω, γιατί ρε παιδί μου τόσα χρόνια εσύ δεν δουλεύεις για τον εαυτό σου? Έχω την εντύπωση ότι μπορώ να δουλέψω για τον εαυτό μου. Τώρα, θα μου πεις, έχεις την εντύπωση. Γιατί έχεις την εντύπωση και δεν είσαι βέβαια ότι μπορείς να δουλέψεις για τον εαυτό σου? Αυτό πιθανόν έχει να κάνει λίγο από το περιβάλλον που συναναστρέφεσαι. Ναι. Έτσι νομίζω. Θεωρείς δηλαδή ότι θα είναι ρίσκο, έχεις πολλές υποχρεώσεις που μπορεί να πάρουν και άλλους ανθρώπους? Όχι να πάρουν άλλους ανθρώπους. Νομίζω
ότι ρίσκο είναι ότι δεν ξέρω ακριβώς πώς θα σου το πω τώρα. Αν τυχόν κάτι δεν πάει καλά, χρειάζεσαι μία υποστήριξη του στυλ δεν πειράζει βρε παιδί μου, μη στεναχωριέσαι. Δηλαδή, βάζοντας το χειρότερο ενδεχόμενο, ότι δεν θα πάει καλά, αυτό που πιστεύεις ότι χρειάζεται είναι μια ηθική στήριξη. Τουλάχιστον την ηθική χρειάζεσαι, οπωσδήποτε, την ηθική. Τώρα εντάξει, αν έχεις και την οικονομική, αυτό είναι το ιδεατό, ναι. Αλλά αν έχεις έστω την ηθική, είναι πολύ σημαντικό, νομίζω. Είναι σημαντικό. Στα πράγματα που έχεις κάνει μέχρι τώρα, που δεν είχαν βέβαια στόχο βιοποριστικό, αλλά έχεις κάνει κάποια πράγματα. Είχες ηθική στήριξη. Όχι, το έκανα με δική μου πρωτοβουλία. Αυτό είναι το θέμα, ότι η πρωτοβουλία ήταν πάντα... Και στο αποτέλεσμα. Στο αποτέλεσμα... Σε αυτό που δημιουργούσες. Εντάξει, κοίταξε, δεν άκουσα κάτι άσχημο, αλλά όχι και κάτι ενθαρρυντικό. Ενθαρρυντικό, όταν λέμε εννοείς ενθαρρυντικό, κάντο σαν επάγγελμα ή ενθαρρυντικό συνέχισε να κάνεις πράγματα. Ναι, ούτε το ένα άκουσα, ούτε το άλλο, ναι. Οπότε, όσο μπορώ να καταλάβω, αυτό σε κρατάει λίγο πίσω. Ναι, με κρατάει πίσω από την άποψη ότι είναι διαφορετικά είναι διαφορετικά να έχεις γύρω σου ανθρώπους, γιατί με τους ανθρώπους, τους πολύ κοντινούς, μοιράζεσαι πράγματα, έτσι δεν είναι. Είναι νομίζω πολύ σημαντικό σε αυτό το κομμάτι να έχεις ανθρώπους γύρω σου οι οποίοι να υποστηρίζουν την προσπάθεια που κάνεις ή αν όχι να υποστηρίζουν, να... πώς να σου το πω, ακόμα και αν είσαι προβληματισμένος γιατί κάτι δεν σου πήγε καλά, ρε παιδί μου, είναι όχι να σε ενθαρρύνουν, να το πω, έτσι, να σε χτυπάνε λίγο στην πλάτη και να λένε μην ανησυχείς, όλα θα πάνε καλά. Νομίζω, είναι σημαντικό αυτό. Αντλείς περισσότερη δύναμη αν κάτι δεν σου πάει καλά, έτσι νομίζω. Ναι. Μέχρι αυτή τη στιγμή δεν χρειάζεται και δεν βρεθήκατε σε αυτή την κατάσταση και να ξέρεις πώς θα λειτουργήσει το περιβάλλον σου. Σίγουρα, όχι. Αλλά είναι και ηλικιακό το θέμα. Όταν είσαι πιο νέος, εντάξει, όχι ότι μας πήραν τα χρόνια τώρα, είμαστε στην τρίτη ηλικία. Απλά όταν είσαι πιο μικρός, ας το πούμε έτσι, οι σκέψεις είναι πιο γρήγορες. Όσο μεγαλώνεις, το σκέφτεσαι παραπάνω. Και αυτό το έχω σκεφτεί. Λέω, γιατί. Εγώ όταν ήμουν μικρότερη σκεφτόμουν και ενεργούσα διαφορετικά. Τώρα γιατί το σκέφτομαι τόσο πολύ. Θεωρείς μήπως και ότι οι γενικότερες συνθήκες, πέρα από το στενό σου περιβάλλον και το ευρύτερο περιβάλλον, είναι λίγο πιο ηθικές? Ναι, εντάξει, σίγουρα είναι διαφορετικές. Τέλος πάντων, έτερον εκάτερον όμως, θεωρώ ότι ανεξάρτητα από όλο αυτό, δηλαδή, εγώ δεν θέλω να κρύβομαι πίσω από το δάχτυλό μου. Άρα λοιπόν, όλα αυτά πρέπει να είναι ένα σύννεφο, πρέπει να τα κάνω έτσι νομίζω, για να δω μπροστά μου τι είναι αυτό που θέλω και να κάνω αυτό. Και Σοφία, θα το κάνω, αλήθεια σου λέω. 5 χρόνια θέλω. Δηλαδή, και στη σχολή θα πάω, τώρα δηλαδή όσο το κουβεντιάζουμε, τόσο ξέρεις, ας πούμε, ξεκαθαρίζει λίγο το τοπίο μπροστά μου. Γιατί ένα πράγμα τόσο σε προβληματίζει, πρέπει να το κουβεντιάζεις. Όσο το κουβεντιάζεις, τσακ, έρχεται λίγο αυτό μπροστά. Τι είναι αυτό. Ναι, και νομίζω ότι ήρθε η ώρα. Σε 5 χρόνια. Να κάνεις το πρώτο βήμα. Άκου. Να σημειώσουμε την ημερομηνία, να ξαναγράψουμε το βίντεο σε 5 χρόνια. Να με πάρει συνέντευξη, εντάξει. Θα δούμε τα αποτελέσματα πλέον σε μια επιχειρηματική συμβουλή. Έτσι ακριβώς. Γιατί από όσο μου φαίνεται στο τεστ των επαγγελματικών αποφάσεων που έχεις κάνει, είναι πάρα πολύ σαφής ο στόχος. Άρα σημαίνει ότι αυτό, με όλη αυτή τη συζήτηση που έχουμε κάνει μέχρι τώρα, είναι κάτι που είναι δουλεμένο μέσα στο μυαλό σου πολλά χρόνια. Ναι, γιατί εμένα πάντα μ' άρεσε να ασχολούμαι με τα χέρια μου, πάρα πολύ.
γενικώς οτιδήποτε μπορούσα να το πιάσω μπροστά μου και κάτι να φτιάξω. Οπότε όλη αυτή η επιθυμία να κάνεις επιτέλους αυτό που ονειρεύεσαι, πιστεύεις ότι μπορεί να προσπεράσει και τα εμπόδια? Ναι, θα το προσπεράσει. Θα το προσπεράσει. Ωραία. Δεν γίνεται διαφορετικά. Πρέπει να το προσπεράσει. Δηλαδή είναι μονόδρομος, πώς να σου πω. Δεν γίνεται διαφορετικά. Από όσο έχουμε συζητήσει μέχρι τώρα, αυτό που έχω καταλάβει, ότι κυρίως το οικονομικό είναι το ζήτημα. Ναι. Δεν είναι. Ναι. Από εκεί και πέρα, λοιπόν, εφόσον έχεις πάρει την απόφαση και πεις ότι ξεκινάω, θα καθίσουμε να κοιτάξουμε λίγο για χρηματοδότηση. Υπάρχουν προγράμματα που μπορούν να σε ενισχύσουν, ώστε το ρίσκο να μειωθεί. Από εκεί και πέρα, εσύ μέχρι τη στιγμή που θα νιώσεις απόλυτα έτοιμη ότι ξεκινάς, γιατί έτοιμη είσαι. Έτσι δείχνεις τουλάχιστον. Ναι, μπορείς να τα δεις όλα αυτά και από εκεί και πέρα, μέσα σε 5 χρόνια, μπορεί τα πράγματα να είναι και πιο απλά. Εφόσον έχεις βάλει όλο αυτό το πλαίσιο, δηλαδή το χρονικό σου πλαίσιο, έχεις κάνει το χρονικό σου προγραμματάκι, όλα μπορεί να πάνε καλύτερα. Πώς το βλέπεις? Ναι, και εγώ έτσι νομίζω, Σοφία, ότι όλα θα πάνε καλύτερα. Είμαι και λίγο αισιόδοξη από τη φύση μου. Και θεωρώ, ναι, ότι θα πάνε καλύτερα. Έτσι νομίζω. Ωραία. Εμείς τώρα, στην επόμενη συνάντηση, μπορούμε να κάνουμε ένα ατομικό σχέδιο δράσης, να βάλουμε το πλαίσιο στο οποίο μπορείς να κινηθείς, να τα δούμε όλα, να βάλουμε λίγο και τους φόβους, που η αλήθεια είναι ότι ένα επιχειρηματικό βήμα δεν είναι πάντα απλό. Και από εκεί και πέρα να δούμε πώς μπορούμε να μειώσουμε τους κινδύνους, πώς μπορούμε να αυξήσουμε τις πιθανότητες. Και πολύ ενδιαφέρον. Και να κάνεις κάποια στιγμή και εσύ το όνειρό σου πραγματικότητα. Πολύ ενδιαφέρον, Σοφία. Αυτό πότε θα το κάνουμε? Στην επόμενη συνάντηση. Τέλεια. Ωραία. Αυτή η επόμενη συνάντηση πραγματικά θα με βοηθήσει πάρα πολύ στον τρόπο σκέψης και αυτές τις αμφιβολίες που έχω μέσα μου. Οπότε πρέπει οπωσδήποτε να το δούμε αυτό το κομμάτι. Θα το δούμε σύντομα, δηλαδή θα γίνει σύντομα η επόμενη συνάντησή μας. Ναι, όποτε θέλεις. Ωραία, τέλεια. Μπράβο. Ωραία. Πόσο λοιπόν, για να συνοψίσουμε, εσύ όλη σου τη ζωή με τη χειροτεχνία, με τα χέρια σου ήθελες να ασχοληθείς και να δημιουργείς. Εγώ θα βάλω μέσα το ότι θες να έχεις και την ανεξαρτησία σου, να μπορέσεις να δημιουργήσεις όλο αυτό που θέλεις. Είσαι μέσα σε ένα επάγγελμα, το οποίο καλώς ή κακώς έχει τη μονοτονία του, είναι μια δουλειά γραφείου, πόσο περισσότερα να σου προσφέρει και θέλεις πλέον να αναπτύξεις αυτό που καταπίεσες προφανώς, γιατί αυτό ήταν το καλύτερο που έχεις να κάνεις μέχρι τώρα. Οπότε, ξεκινάς το πρόγραμμα επιμόρφωση προκειμένου να εκπαιδευτείς, να τα κάνεις όλα καλύτερα. Έχεις βάλει το χρονικό σου περιθώριο ότι έχεις μία 5 ετία για να καλλιεργήσεις, να μάθεις περισσότερα πράγματα, να τακτοποιήσεις όλα αυτά που χρειάζονται και κάποια στιγμή θα το ξεκινήσεις. Έχεις λίγο ένα θέμα με το στενό σου περιβάλλον. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι και το περιβάλλον σου μπορεί να το δεχτεί. Όχι, μπορεί να το δεχτεί. Το περιβάλλον μου θα το δεχτεί σίγουρα. Δεν ξέρω πώς ακούστηκε πριν. Θα ήθελες περισσότερη υποστήριξη. Ναι, αυτό. Αλλά αυτό, εντάξει, δεν ξέρω αν θα το έχω, αλλά δεν είναι κάτι που άμα και πώς με κρατάει. Δηλαδή θα με κρατήσει πίσω. Αν δηλαδή βάλω κάτι στο μυαλό μου και το βάλω με κάποια βήματα, πώς θα γίνει, το οποίο εντάξει δεν με πειράζει τώρα αν το ένα βήμα δεν μου βγει ακριβώς και πάει λίγο δεξιά ή αριστερά. Αυτό δεν τα έχεις υπολογίσει δηλαδή και αυτά. Όχι. Θα τα υπολογίσουμε μαζί. Θα τα υπολογίσουμε μαζί λοιπόν. Αν δηλαδή μου βγουν αυτά μπροστά και έχω ένα πλάνο, μπορώ να ενεργήσω, ανεξάρτητα με το περιβάλλον μου, αν το υποστηρίζει αυτό ή όχι. Αν εγώ το βάλω εδώ στο μυαλό μου και το έχω μπροστά μου αυτό το πλάνο, μπορώ να ενεργήσω γιατί έχω κάπου να βαδίσω.
Δεν μπορώ να ξεκινήσω και να πω ότι θα κάνω κάτι μόνο με μία ελπίδα. Θέλω δηλαδή κάτι να έχω μπροστά για να μπορέσω. Δεν μιλάω ότι να έχω το σίγουρο, εγώ θα δουλέψω και αύριο θα βγάλω λεφτά. Δεν εννοώ αυτό το κομμάτι. Ναι, εννοώ ότι, όπως είπες και εσύ πριν, ότι θα έχω την επιμόρφωση, θα μπορέσω ταυτόχρονα αυτή να την κάνω πράξη και να μπορέσω λίγο μετά να δω πώς αυτό μπορώ να το κάνω επαγγελματικά. Αυτό, δηλαδή, με ενδιαφέρουν αυτά τα βήματα. Και ταυτόχρονα με την... Αν μπορεί να υπάρξει χρηματοδότηση η οποία να με βοηθήσει στον εξοπλισμό αυτής της καινούργιας επαγγελματικής δραστηριότητας, γιατί θεωρώ πολύ σημαντικό να έχεις μηχανήματα για να δουλέψεις ό,τι και να κάνεις. Από εκεί και πέρα μετά, το υπόλοιπο κομμάτι πάλι θα το δούμε. Διαφημιστικό θα είναι τώρα, τι θα είναι ακριβώς και πώς θα προωθηθεί αυτό για να μπορέσει να γίνει γνωστό προς τα έξω και να υπάρξει αντίστοιχη αλληλεπίδραση με αυτό το κοινό που πρέπει, με οποιοδήποτε, έτσι και με όλο το κοινό ανεξαιρέτως, να απευθυνθείς για να μπορέσεις να αποκτήσεις την εμπιστοσύνη του. Έτσι είναι διάφορα πραγματάκια. Αν φτάσουμε σε αυτό το κομμάτι της εγκατάστασης, εγώ πραγματικά, δηλαδή, τι να σε πω, θα είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Έτσι νομίζω, ότι δηλαδή θα έχουμε πετύχει το 60, το 70, το 75% ξέρω εγώ από το στόχο, έτσι νομίζω. Ότι είναι πάρα πολύ καλό αυτό. Ωραία. Θα βρεθούμε λοιπόν και θα τα βάλουμε όλα στη σειρά τους. Τι χρειάζεται. Έχεις φτάσει αυτή τη στιγμή που μιλάμε μέχρι και στο marketing, το έχεις σκεφτεί και αυτό. Οπότε νομίζω ότι τα βηματάκια όλα αυτά τα χρόνια δουλέψανε καλά στο μυαλό σου. Οπότε λίγο οι αμφιβολίες να φύγουν από τη μέση, λίγο να βρεθεί σε ένα πιο στέρεο έδαφος, φαντάζομαι ότι θα το κάνεις. Ο στόχος που φαίνεται να είναι σαφής. Χαίρομαι, Σοφία, πάρα πολύ χαίρομαι, πραγματικά. Και πάρα πολύ θα χαρώ δηλαδή να υλοποιηθεί αυτός ο στόχος, αλήθεια σου λέω. Γιατί πραγματικά είναι κάτι που το σκέφτομαι πάρα πολλά χρόνια. Πάρα πολλά χρόνια. Δηλαδή πρέπει να έχω κλείσει 20 χρόνια που το σκέφτομαι αυτό. Αρκετά. Πάρα πολλά, πάρα πολλά. Αρκετά. Οπότε, ωραία. Είσαι σε ένα καλό δρόμο. Ωραία, ωραία, ωραία. Τέλεια. Θα το κάνουμε σε συνεργασία, σωστά. Δηλαδή, όπως επιθυμείς. Ναι, το επιθυμώ. Ωραία. Χρειαζόμαστε τίποτα άλλο, θέλεις κάτι να μου πεις άλλο? Δεν έχω κάτι άλλο να προσθέσω. Ωραία, μπορούμε να βρεθούμε και στην επόμενη συνάντηση, να δούμε λίγο για το ατομικό σχέδιο δράσης. Οπότε να δούμε αν μπορείς να διευκολυνθείς ή να επιταχύνεις την πραγματοποίηση του στόχου σου ή να μείνεις μέσα στο χρονικό πλαίσιο που έχεις θέσει. Γιατί όχι. Σε ευχαριστώ. Ευχαρίστησή μου θα ήταν να ξαναβρεθούμε και να ξανασυναντηθούμε και να αναλύσουμε. Σε ευχαριστώ κι εγώ, Σοφία. Θα τα πούμε στην επόμενη συνάντηση. Έγινε.